Βίος Μαγδαληνής Μοναχής, κτητόρισσα Ιεράς Μονής Ευαγγελισμού Άργους Καλύμνου. Η κατακόσμων Μαρία Κουλιά, κατήγητο εκ Καλύμνου, γεννηθήσα κατά το έτος 1847 εκ γονέων ευσεβών και ευκαταστάτων. Ανατραφήσα χριστιανικός εις ηλικίαν 17 ετών, ιεράσθη του μοναχικού βίου. Οι γονείς αυτής και περισσότερον ο πατήρ αυτής, παρόλεν την ευσέβειά του, ευρέθη μέγα εμπόδιον εις των παρθενικών βίων, ον εξέλεξεν η θυγάτηρ αυτού. Ούσα πρώτη θυγατέρα, επεθύμη σφόδρα όπως η πανδρεύση αυτήν, την είχε μάλιστα αραβωνήσει με έναν νέον εκ των πρώτων οικογενειών της Καλύμνου. Αλλά εκείνη η αρνήθη επανειλημμένος παρόλα στα σαπειλάς και τιμωρίας ας υφίστατο παρά του πατρός της, εμένουσα εις την καλήν της γνώμην ή να αφιερωθεί ψυχήτε και σώματι εις των γλυκύτατων της νυμφίων Χριστών. Βαθυτά την εντύπωσιν προξένησε το τιούτον εις τους γονείς αυτής, καθώσον την εποχήν εκείνην της μαύρης σκλαβιάς υπό των Τούρκων δεν υπήρχον ούτε μοναστήρια ούτε μοναχέ εις την νήσον, όπου οι θυγάτρητον να έπαιρνεν ενίσχυσιν και θάρρος. Μίαν εσπέραν είχεν οργιστεί τόσον ο πατήρ της, διότι δεν ειδύνατο να την πείσει, ώστε την εξεδίωξε του οίκου, έξω δε έπιπτε ραγδαιωτά τη βροχή. Εκείνη εκδιωχθήσα υπό του πατρός της, εισήλθεν εις τον κήπον τον και εκάθισε κάτωθεν μιας ροδιάς επί πολλάς ώρας, έως ότου έπαυσεν η βροχή, οπότε η αγαθή και ευσεβής μήτυρ της, της οποίας εφλέγοντο εκ της λύπης τα σπλάχνα δια την τιμωρίαν της θυγατρός της, διότι την υπεραγαπούσε, έφυγε κρυφίως του οίκου εις αναζήτηση αυτής και κατόπιν πολλής ερεύνης ευρίσκει αυτήν κάτωθεν της ροδιάς προσευχομένη. Μεγάλος εξεπλάγη όταν είδεν όχι μόνον την ιδίαν κατάξυρον χωρίς να την εγγύσει σταγόν ύδατος, αλλά και μέγα μέρος γύρω από το δένδρον ξηρών. Εδόξασεν τον Θεόν δια το θαύμα και επήρε την θυγατέρα της εις τον οίκον. Και άλλας πολλάς τιμωρίας υπέστη η καλή και αγνή Παρθένος δια την αγάπην του Κυρίου της, τον οποίον η γάπα υπερβαλλόντος, αλλά και ο Κύριος δεν εγκατέλειπεν αυτήν, αλ ενίσχυε και ενδυνάμωνεν εις τον αγώνα. Μάλιστα παρουσίασεν εις αυτήν και κάποιον πνευματικόν γέροντα ονόματι Μακάριον, ερχόμενον εξ Αγίου Όρους, εις τον οποίον εξομολογήθη των πόθων της και τα εμπόδια που έβρισκεν εκ μέρους του πατρός της. Εκείνος ενεθάρρυνεν αυτήν, εις τον οποίον μετέβαινε συχνά κρυφίως των γονέων της και ελάμβανε πνευματικήν τροφήν. Μάλιστα μίαν ημέραν του έτους 1867 μετέβησαν κρυφίως με τον γέροντα και μίαν πνευματικήν της αδελφήν εις τον Άγιον Ιωάννην εις τον επίσκοπον του Κάστρου, όπου έλαβε το πρώτον σχήμα της Σταυροφόρου με τον ονομαστήσα Μαγδαληνή Μοναχή. Λαβούσα το σχήμα ηγονίζετο με τα μεγαλυτέρου ζήλου εις την άσκησιν επί έξ ολόκληρα χρόνια εις τον κόσμον, οπότε δεν ειδυνήθη να παραμείνει περισσότερον, διότι επιθύμει διακαώς την έρημον ή να απερισπάστος αφοσιωθεί εις τον αγλυκύτατον της νυμφίων, όν ηγάπησεν εκ νεαράς ηλικίας και η ψυχή αυτής εφλέγετο εις τον θείον αυτού έρωτα και επεδόθη περισσότερον εις τα έργα της ασκήσεως. Τέλος, εσκέφθη να μεταβεί εις τον αρχιερέα της νήσου Ιωάννην και ζητήσει παρά αυτού βοήθειαν. Ανέβη εις την χώραν, όπου κατά την εποχήν εκείνην ήτο η Μητρόπολης,
εξομολογηθήσα δε των πόθων της, παρακάλεσε θερμός τον αρχιερέα, όπως καλέσει τον πατέρα της και πείσει αυτόν να τη δοθεί άδεια να μεταβεί εις Πάτμον, όπου υπήρχεν η γυναικεία μονή της ζωοδόχου πηγής, διότι είχεν αποφασίσει, εάν εμποδιστεί, να φύγει κρυφίως. Τότε ο πατήρ της, προσκληθείς παρά του αρχιερέως και ακούσας την απόφαση της θυγατρός του, όπως μεταβεί εις Πάτμον, δεν θέλησεν ουδέ να το ακούσει, αλλά λέγει εις τον αρχιερέα, ήδη είχεν επέλθει χάρις του Παναγίου Πνεύματος δια των θερμών προσευχών αυτής και εφωτίστη πέρα αυτού. Αφού η θυγάτερ μου επιμένει να γίνει μοναχή, εγώ θα της κτίσω εκκλησίαν εις το κτήμα μου, δια την Πάθμον ούτε να συζητείτε σεβασμιότατε. Και κατόπιν εκλογής του Μητροπολίτου εκ των δύο κτημάτων του, του ενός εις την θέση Μελιτσάχα, Άγιος Ιωάννης, και του άλλου εις την θέση Άργους, όπου σήμερα βρίσκεται η Μονή, επροτίμησε το εις θέσιν Άργος κτήμα του, όπου ήτο εν ασφαλεία, διότι το άλλο, λόγω θαλάσσης ή το επικίνδυνον από τους πειρατάς, που την εποχήν εκείνην ήρχοντο και επέφερον πολλάς ζημίας. Με τα ευλογίας του αρχιερέως και την ευχή των γονέων της, εκτίσθη επωνόματι του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, ο ναός ούτος, ώστις ευρίσκεται και σήμερον, με την διαφοράν ότι μετά πάροδον 40 περίπου ετών, προσετέθη και άλλη πτέρυξ επωνόματι των Αρχαγγέλων Μιχαήλ και Γαβρίλ, εις μνήμην του πατρός αυτής. Εκτίσθη επίσης και έτερος μικρός ναός επωνόματι της Αγίας Μεγαλομάρτυρος Εκατερίνης. Το κάτω μέρος αυτού εχρησιμοποιήθη ως οστεοφυλάκιον. Εκτίσθη επίσης και εν μικρών κελίων, όπου έζησε μόνη επί 6 ολόκληρα έτη. Τις δύναται να περιγράψει τους κόπους και υδρότας τους οποίους έχησεν αγωνιζομένοι, κλεισμένοι εις το κελίον της, τας νηστείας, τας προσευχάς, τας αγρυπνίας, τους πολέμους του αοράτου εχθρού και πολεμίου, που υπέστη κατάκλειστη και δεχομένη την τροφήν της εκ των γονέων της εκ την οσθυρίδος. Μας διηγείται το κάτωθεν προς δόξαν Θεού και να μη αποκάμνουμεν, όταν και προσευχόμενοι ακόμη μας πολεμεί ο εχθρός, αλλά να εξοκολουθούμεν χωρίς φόβον να προσευχόμεθα και ο Θεός διαλύει τας μηχανάς του διαβόλου και εξαφανίζει την δύναμη αυτού. Μία νύχτα μας έλεγεν η μακαριστή και αείμνηστος Αγία ημών Μήτυρ, ότι ενώ ήρχισε την προσευχήν, τα κομβοσχήνιά της και μετανοίας, εγέμισαν οι τείχοι του κελίου, το πάτωμα, η στέγη από ερπετά, δια να την τρομάξει και να αφήσει την προσευχήν. Αλλά εκείνη, ατρόμητος, εξικολούθησεν ακόμη μετά περισσοτέρας θερμότητος να προσεύχεται, έως ότου ο Κύριος διεσκόρπισεν αυτά. Πρέπει να σημειώσουμε ότι η περιοχή εισήν ευρίσκεται σήμερον η ανακαινιστήσα μονή του Ευαγγελισμού, Άργους Καλύμνου, την εποχήν εκείνην ήτο εν μέσω ερημίας. Ούτε κάτοικοι υπήρχον ούτε κτήματα, ημι μόνον η οικογένεια του Βρόντου εις το αρχαιότατον μετόχιον του Ιωάννου του Θεολόγου της Πάτμος. Μετά εξέτη ήλθαν η μικρά της αδελφή Ευδοξία, ή της έγινε μοναχή. Με το λίγους χρόνους ήλθαν και άλλα μοναχέ και επετελέσθη το πρώτον ιερών κοινόβιον εις την Κάλυμνον. Της δύναται να απαριθμίσει τα σελεημοσύνας της και μάλιστα επικατοχής, που επροτιμούσε να αφήσει τα αδελφάς νήστης, δια να θρέψει τους πεινώντας και ζητούντας έλεος. Επιτελέσσασα δε και τα εγγένεια του ναού μεγαλοπρεπέστατα επί της εποχής Ιωάννου Αρχιερέως κατά το έτος 1887. Χειροτονηθήσα δε και εις ηγουμένην και λαβούσα την ποιμαντορική ράβδον μετέβη εις τους Αγίους Τόπους, διότι ιερός πόθος και φλογερά επιθυμία κατέτρωγε την ψυχή της, όπως μεταβεί εις τα Άγια Χώματα της Ιεράς Υγής Ιερουσαλήμ, ένθα ο Κύριος εγεννήθη ως άνθρωπος και ανετράφη και τέλος εσταυρώθη δια την σωτηρίαν ημών των αμαρτωλών. Επισκεφθήσα τους Αγίους Τόπους
και προσκυνήσασα μετευλαβία των Πανάγιων και Ζωοδόχων τάφων του Κυρίου, των φρικτών Γολγοθάν, ένθα εσταυρώθη ο σωτήρ του κόσμου και τα άλλα ιερά προσκυνήματα, παραμείνασα δε επί τρεις μήνας εις την Αγίαν Πόλην, επέστρεψεν εις το ιερόν αυτής κοινόβιον, πλήρης ευλαβίας και κατανήξεως κομίζουσα και Άγια Λείψανα του Αγίου Παντελεήμονος, του Αγίου Γεωργίου, του Αγίου Τρίφωνος, του Αγίου Χαραλάμπους, του Αποστόλου Τίτου και μέρος του Τιμίου Σταυρού, το οποίο πλήστα όσα θαύματα επετέλεσαν επί των ημερών της, εις αρρώστους και δαιμονιζομένους και μέχρι σήμερον θαυματουργεί εις όσους προσέρχονται μεταπίστεως. Το σάφτην δε χαράν και εφροσύνην πνευματικήν εισθάνθη η ευλαβής ψυχή της εκ της επισκέψεως της Ιεράς Γης και τόσων ζωηράν διετήρησεν εις την μνήμη της όλα τα ιερά προσκυνήματα, ώστε ο Σάκης διηγείτο εις τας αδελφάς την περιοδίαν της τάφτην εσκύρτα από Αγίαν χαράν. Το πρόσωπον της έλαμπεν από άρετον εφροσύνην και ενόμιζε κανείς ότι ήταν η στιγμή που αντίκριζε το κάθε Άγιον προσκύνημα. Μετέβη επίσης εις Πάτμον, επροσκύνησε το ιερόν σπήλαιον, ενθα έγραψε ο Άγιος Ιωάννης την Αποκάλυψη και το ιερόν λείψανον του Οσίου Χριστοδούλου. Ζήσασα αρκετά έτη και αγωνιστήσα μετά των αδελφών προς αποκατάσταση της μονής, έφτασεν εις έσχατον γύρας και εις ηλικίαν 105 ετών ανεπαύθυν Κυρίω εις τας 3 του μηνός Αυγούστου του έτους 1952. Αφήσασα παράδειγμα ζωντανών των Άγιων και πλήρη αρετών βίων αυτής, όχι μόνον εις τας μοναχάς του μοναστηρίου της, αλλά και εις όλην την ίσον της αγαπημένης της πατρίδος. Το νωρίτερο βίο τον αντέγραψα από ένα βιβλιαράκι που μου έδωσε η αδελφή Θεοκλήτη της Ιεράς Μανής Ευαγγελισμού πριν κοιμηθεί.